Έχει δρόμο από εδώ. Πάνω από εκεί έχει δρόμο. Έφυγες, έφυγες. Στην πέτρα. Πού πας? Να κάνεις μαγκέστες, Τι αυτό? Έτσι όπως είναι, θα το δοκιμάσει το μπλε το μεγάλο. Το παραδέχομαι. Μόνο αυτός ο τρελός θα το έγινε. Δες τον. Δεν θα το δοκιμάσει. Έλα, παίρνα, πέρασε αυτός. Έτσι έχει ξύλα σου με τα λάστια. Έτσι όλοι ένας πλαστικός, δύσιμος, έλα, είναι τίποτα. Άντε και το σουτζουκάκι. Άντε τέλειωνε, άντε! Δες το Ξημαρισιά πως κοιτάει το αυτοκίνητο το κόκκινο. Δεν πάει να καθαρίζει εσύ. Αλλάξει νωρίς μύχη. Κοτσαβία και τουραβή. Ναι, και να το πιάω και να... Καλή άρχισαν τις εξυπνάδες και τις ωραιάδες. Πάντα λίγη είναι και καλή. Μα έχουν αυτοκίνητα στημένα με εργάτες με αυτά και κάθονται κοιτά και τώρα λέει πώς θα βγει και τι θα γίνει και τι... Και τους βάλετε τους εργάτες επάνω. Από εδώ ναι, να πάμε, ναι, το δέχομαι. Καλά ρε, περίμενε, να βγάλω βίντεο. Τι θα πας κι εσύ? Όλοι θα πάμε, άμα κάτσε να δούμε πρώτα τι γίνεται. Χριστό! Θα πάμε? Έχει από εδώ πέρα δρομάκι. Ναι, να μπούμε πάλι μέσα στους ελαιώνες. Και αυτοί πάνε οι δυο τους, ρε, για να μας. Περνάμε ρε! Ναι, σίγουρα! Εδώ κοντεύουν να μείνουν μια. Παντέρο, βγάλει κάτι καπνούς.